επιλογή του ελληνικού πληθυσμού να μετικήσει στην Αργυρούπολη δεν ήταν τυχαία, αφού η ευρύτερη περιοχή ήταν πλούσια σε ορυκτό πλούτο και ιδίως σε μέταλλα, όπως ο χρυσός, ο άργυρος, ο χαλκός και ο μόλιβδος. Ωστόσο, η κατασυρωή μετακίνηση των Ελλήνων προς την επαρχία της Χαλδίας είχε ως αποτέλεσμα να υπεραυξηθεί ο πληθυσμός και να επέλθει η οικονομική στενότητα, αφού στις μεταλλοφόρες επιχειρήσεις, στη γη και σε όλους τους επαγγελματικούς τομείς υπήρξε απόλυτη πληρότητα. Μέχρι τις αρχές του 18ου αιώνα, μια σημαντική μερίδα του πληθυσμού είτε δεν απασχολούνταν είτε αναζητούσε καλύτερες συνθήκες εργασίας, και έτσι προέκυψε ένα νέο ανάστροφο κύμα εσωτερικής μετανάστευσης προς άλλες περιοχές. Στην εξέλιξη αυτή συνέβαλε ακόμα και το ίδιο το τουρκικό κράτος, που υπήρξε πιο ελαστικό σε ό,τι αφορά την πιστή τήρηση του γράμματος των νόμων. Μολονότι οι Έλληνες αρχικά επέλεξαν να μεταναστεύσουν σε περιοχές που είχαν μεταλλεία, όπως η Σεβάστια, η Άγκυρα, το Ακταγμαντέν, το Κιουμούσμαντέν και το Τενέκμαντέν, στη συνέχεια στράφηκαν προς την Ενδοχώρα και μετακινήθηκαν προς την Τραπεζούντα, τον Δυτικό Πόντο, τη Μικρά Ασία και τον Κάφκασο.